Σιδηροδρομικό κέντρο Αχαρνών. Το λες και βαριέσαι. Έλα όμως που αυτή η στάση του προαστιακού κρύβει πολλά. Μείνε μέχρι το τέλος για να δεις το λόγο που δεν λειτουργούν σωστά τα τρένα στην Αττική. Το σιδηροδρομικό κέντρο Αχαρνών, γνωστό ως ΣΚΑ, σχεδιάστηκε ως η καρδιά του προαστιακού. Το δίκτυο του προαστιακού δεν είναι δίκτυο, αλλά ένας σταυρός. Τι άλλο θα ήταν στην Ελλάδα? Στο κέντρο του σταυρού, όλες οι γραμμές θα έπρεπε να συναντιούνται, επιτρέποντας στους επιβάτες να αλλάζουν εύκολα κατεύθυνση. Να είναι δηλαδή κόμβος. Κόμβος λέω. Είναι κόμβος. Αν μου τότε να ησυχάσω. Η πραγματικότητα όμως είναι εντελώς διαφορετική. Αυτό που θα έπρεπε να είναι ένας κόμβος, μία στάση, είναι στην πραγματικότητα δύο. Ο ΣΚΑ αεροδρόμιο και ο ΣΚΑ αποβάθρα κεντρικού άξονα. Όταν πρωτοπήγαμε στο ΣΚΑ, σκιαχτήκαμε. Αφού έφυγε η πρώτη τρομάρα, προσπαθήσαμε να πάμε από την κεντρική αποβάθρα στην άλλη, για αεροδρόμιο. Χωρίς σήμανση, βρεθήκαμε σε χωματόδρομο, περνώντας από μάντρες, σε περίεργη γειτονιά, με 5 λεπτά περπάτημα. Μας φάνηκε ακραίο. Δεν γίνεται σε αυτό το τιτανοτεράστιο έργο εκατοντάδων εκατομμυρίων να μην συνδέθηκαν οι δύο στάσεις. Με λίγο ψάξιμο, βρήκαμε ένα μυστικό πάρκινγκ και μια κρυφή πεζογέφυρα. Πήγαμε για δεύτερη φορά λοιπόν, προσπαθώντας να βρούμε το πάρκινγκ του ΣΚΑ. Απαγορεύεται, πάμε εδώ από κάτω. Είναι δυνατόν? Κάτσε ρε φίλε, όντως. Θα πάμε από εδώ. Είναι δυνατόν, είναι το επίσημο πάρκινγκ. Δεν έχει ταμπέλα. Εδώ λέει να πάμε. Εδώ. Περάσαμε μέσα από ένα κρυφό τούνελ, χωρίς καμία σήμανση. Και τελικά τα καταφέραμε. Τέλειο. Φτάσαμε στο πάρκινγκ του ΣΚΑ, που μοιάζει να το έχουν ανακαλύψει ελάχιστοι. Παραδίπλα είναι και η κρυμμένη διασύνδεση των σταθμών. Δεν έχει καμία ταμπέλα. Ούτε μία. Πουθενά. Ούτε από απέναντι, ούτε από εδώ, ούτε από εκεί, πουθενά. Άρα πρέπει να μπει στο πάρκινγκ και να πας γύρω-γύρω, να ξέρεις ότι πρέπει να σε έχει πάρει με το χέρι κάποιος για να σε πάει. Έλα να δούμε τα δρομολόγια. Έχει τα δρομολόγια εδώ. Α, να, τα έχει εδώ τα δρομολόγια. Ρε γαμώτο, τι έχουμε πάθει. Από το Κιάτο στο αεροδρόμιο. Πας από εδώ, στρίβει, δεν έχει στάση. Πρέπει να κατέβεις ή πιο πριν, στα Λιώσια, για να πάρεις άλλο τρένο. Οπότε έχεις μια καθυστέρηση μισή-μία ώρα, ας πούμε, ανάλογα με τις διαδρομές. Καλά, μου το χάσεις. Από τη Χαλκίδα προς Πελοπόννησο. Κατεβαίνεις στο ΣΚΑ, αλλάζεις, παίρνεις τη ΜΟΒ, ξανά αλλάζεις εδώ. Πρέπει να πάρεις την μπλε. Σε 3 τρένα θα μπεις. Από την Αθήνα για αεροδρόμιο. Πας κατευθείαν, αλλά δεν σταματάς στο ΣΚΑ. Σωστό. Άρα όχι στο ΣΚΑ. Τελικά ο ΣΚΑ, γιατί, τι κέντρο είναι, για ποιο λόγο υπάρχει? Φανταστείτε να είσαι τουρίστας και να θες να πας στο αεροδρόμιο. It's that way. It's that way. There are no signs at all. You have to go here and then there. Ήρθε ο άνθρωπος, τον έχει φέρει ένας φίλος του με το αυτοκίνητο. Τον άφησε, αλλά δεν μπορούσε να του περιγράψει ούτε καν πώς θα πάει. Πουθενά καμία σήμανση, ούτε ένα χαρτί να σου λέει, ξέρεις, από εδώ πάει για το αεροδρόμιο, ρε παιδί μου. Και πάει ο καημένος τώρα να προλάβει την πτήση, ιδρωμένος και από αυτό εδώ. Δεν έχει ταμπέλα. Δεν ξέρω, Ξεχάσαν να τη βάλω. Μπορεί. Ναι. Αλλά είναι η γραμμή στο τελείωμα της πεζογέφυρας. Άρα από εδώ πάμε, έτσι. Ναι, δεν έχει κάπου άλλο να χάνει. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Εδώ έχει μία μονή γραμμή. Και για τα Λιώσια και για το αεροδρόμιο. Δηλαδή είναι μία γραμμή. Δεν έχει διπλή για να πηγαίνουν γρήγορα οι δύο κατευθύνσεις. Εδώ εσύ θα καταλάβαινες ότι πας από Θεσσαλονίκη, ότι είναι αυτή η κατεύθυνση της αποβάθρας, δεν είναι? Να το τρένο έρχεται από την Πελοπόννησο. Είμαστε μέσα στο ΣΚΑ και το τρένο δεν θα σταματήσει δυστυχώς. Πάνω στις αποβάθρες οι οποίες είναι παραδομένες, έτσι, έτοιμες. Οπότε αυτό είναι ο βασικός λόγος που είναι σούπερ μπερδεμένο το δίκτυο. Έχει κάποια ασυνάρτητα δρομολόγια, 4 διαφορετικά, ενώ θα μπορούσε να είναι μόνο σε 2, σε ένα σταυρό, με κέντρο το ΣΚΑ στον οποίο είμαστε. Αλλά επειδή δεν σταματάει αυτό το τρένο, στην έτοιμη υποδομή, όλο αυτό έχει μπερδευτεί. Και ο κόσμος πηγαίνει σε 4 διαφορετικές στάσεις για να κάνει τις συνδέσεις και να πάει από τον ένα προαστιακό στον άλλον. Οπότε λέει, δεν το κάνω καθόλου και παίρνω το αυτοκίνητο για να πάω στη δουλειά μου ή με
κάποιον άλλο τρόπο που δεν ξέρω, αεροπλάνο, κάτι. Ορίστε, έρχεται και το τρένο της Θεσσαλονίκης, το οποίο και αυτό δεν θα σταματήσει. Θα μπορούσε να σταματάει εδώ και να συνδέεται αυτή η διαδρομή του τρένου με τη γραμμή για το αεροδρόμιο. Το τρένο έχει σταματήσει για άλλους λόγους όμως, όχι για να κατέβει το κοινό. Δεν έχει ανοίξει τις πόρτες, γιατί δεν προβλέπεται να σταματάει εδώ το τρένο. Είναι απίστευτο, δηλαδή θα μπορούσαμε εδώ τώρα να έχει κατέβει ο άνθρωπος, να περπατήσει αυτό εδώ αυτή την πεζογέφυρα. Να κατέβεις με το ασανσέρ και να πάρεις το άλλο προαστιακό για το αεροδρόμιο. Αντί αυτού πρέπει να πας στο σταθμό Λαρίσης, 1/4. Και μετά να ξαναγυρίσεις, να πάρεις πότε, τι ανταπόκριση έχει και να ξαναγυρίσεις με άλλο τρένο, άλλο 1/4, δηλαδή σύνολο πάνω από μισή ώρα χάσιμο, για να πας στο αεροδρόμιο. Ζήτω η τρέλα. Αυτές οι 4 αποβάθρες και το πάρκινγκ 228 θέσεων έχουν παραδοθεί από το 2011, αλλά δεν λειτουργήσαν ποτέ. Τα τρένα από Πελοπόννησο, από Θεσσαλονίκη, από Πειραιά περνάνε και δεν σταματάν. Πώς να λειτουργήσει ο προαστιακός όταν μάλλον επίτηδες έχει χάσει το κέντρο του? Πάμε να δούμε λοιπόν από κοντά το λόγο που δεν λειτουργεί ο προαστιακός. Πάμε να το δούμε, ελάτε. Άρα έχουν φτιάξει ένα πάρκινγκ που δεν έχει παρκάρει ποτέ κανένα αμάξι. Εδώ λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι ο σταθμός είναι έτοιμος. Αλλά για κάποιο λόγο δεν έχει παραδοθεί. Ή έχει παραδοθεί αλλά δεν δουλεύει. Είναι κλειστός για τα αυτοκίνητα, δεν υπάρχει στάση, δεν υπάρχει σταθμός τρένου. Υπάρχουν άλλοι 2 σταθμοί με αποβάθρες εδώ στο ΣΚΑ. Αυτός είναι ο τρίτος. Όλο αυτό θα ήταν ένα ενιαίο πράγμα, αλλά δεν είναι. Εδώ έχει ωραία πεύκα. Προφανώς εδώ μπορεί να είχε και κάποιο δάσος με πεύκα και τα κόψανε για να γίνει αυτό το πάρκινγκ. Δες εδώ πόσο χρόνια έχουν είναι ανεκμετάλλευτο το πάρκινγκ. Και η στάση του μετρό καλά στο πάρκινγκ. Το πάρκινγκ πρώτα απ' όλα σαν κόνσεπτ είναι λάθος. Δεν πάμε με το αυτοκίνητο να πάρουμε το τρένο. Με τα πόδια πάμε ή με λεωφορείο να πάρουμε το τρένο. Ή θα χρησιμοποιούμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς ή θα χρησιμοποιούμε τα αμάξι. Να έρθουμε εδώ να παρκάρουμε για να πάρουμε μέσα στην Αττική Οδό να πάμε άλλα 20 χιλιόμετρα, τι νόημα έχει? Πάμε με τα αμάξι από τη λεωφόρο και τελειώνει η ιστορία. Πόσα εκατομμύρια στοίχησε αυτό το πράγμα, έτσι. Αποβάθρες τρένου, υποδομές, δίπλα στις λεωφόρους, γέφυρες και να μην έχει έρθει ένας επιβάτης. Δηλαδή είναι πραγματικά πεταμένα λεφτά. Και καλά τα πεταμένα λεφτά, τα πετάξαμε, αλλά να είναι και οι συγκοινωνίες ανυπαρκτές. Να μην μπορείς ένα τρένο, ένα λεωφορείο, μία διαδρομή με τα πόδια να προχωρήσεις, να περπατήσεις. Είναι τώρα αυτό εδώ κατάσταση. Αν αυτός ο σταθμός λειτουργήσει σωστά, όλα αλλάζουν. Με τις ίδιες γραμμές και τα ίδια τρένα θα έχουμε διπλάσια δρομολόγια. Ο προαστιακός ξαναμπαίνει στο χάρτη με 2 κατανοητά δρομολόγια, με καθαρή δομή όπως οι χάρτες του μετρό. Ο προαστιακός ξαναμπαίνει στη ζωή μας και δεν χρειάζεται να τον αποφεύγουμε. Το δίκτυο απλώνεται, η Αττική συνδέεται καλύτερα, οι μετακινήσεις απλοποιούνται. Μπορεί να γίνει το Gardi Nord της Αττικής, ένας βόρειος σταθμός της Αττικής. Ένας σταθμός ανοιχτός, προσβάσιμος, λειτουργικός. Η υποδομή υπάρχει. Ας ξεκινήσει να δουλεύει σωστά και ας ξεκινήσει να δουλεύει τώρα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, γιατί έχουμε να πούμε πολλά για τις βιώσιμες μετακινήσεις.